Όταν λέμε σαργούς, μπορεί να εννοούμε τους κλασικούς του είδους, αλλά υπάρχουν και κάποιοι άλλοι, όπως είναι οι ούγενες ή τα μυτάκια ή οι καμπανάδες και ούτω καθεξής, οι οποίοι γενικά είναι ψηλά στην κατάταξη, στη συνείδηση του ψαροκυνηγού και εμείς όταν πρόκειται για κάποιο καλό ψάρι τα κυνηγάμε και τα πιάνουμε. Στο επόμενο πλάνο θα δείτε ότι σε μία βουτιά, παρόλο που πλησιάζουν κάποιες στήρες οι οποίες είναι μεσαίου αλλά και μικρού μεγέθους, θα διαλέξω μία ούγενα που είναι πάρα πολύ καλή. Από όλα τα είδη των σαργών που κολυμπούν στη Μεσόγειο, η ούγενα είναι αυτή που θα κάνει το πιο αποφασιστικό κολύμπι για να πλησιάσει το πόστο του ψαροκυνηγού. Η ούγενα είναι ένα ψάρι το οποίο θα κολυμπήσει σε όλα τα είδη βυθών και σε όλα τα βάθη. Στο συγκεκριμένο πλάνο θα δούμε σε αρκετά ρηχά νερά μία ούγενα να κολυμπάει και να πλησιάζει στο καρτέρι μου σε ένα βραχώδη βυθό.
Όπως είπαμε και στο προηγούμενο πλάνο, ότι μπορεί να είναι σε διάφορα είδη βυθού. Εδώ βλέπουμε μία ούγεννα ριχά σε μεικτό βυθό και μάλιστα όχι απλό μεικτό βυθό με πολλά φύκια. Φίλε Φίλωνα, θα μου επιτρέψεις, παρόλο που έχεις ζητήσει μαζί με τους σαργούς τσιπούρες, να τις φυλάξω τις τσιπούρες για άλλο βίντεο. Στην προκειμένη περίπτωση όμως θα συμπληρώσω με σκαθάρια τα οποία μοιάζουν σχηματικά με τους σαργούς, κολυμπάνε στα ίδια μέρη και σε πολλές περιπτώσεις έχουν και την ίδια συμπεριφορά. Όταν πρόκειται για χειμώνα και ριχά, το σκαθάρι είναι ένα ψάρι που αρκετές φορές κολυμπάει μόνο του και έτσι θα πλησιάσει και στο καρτέρι. Το σκαθάρι είναι ένα ψάρι που η παρουσία του σε κάποιον τόπο επηρεάζεται πάρα πολύ από το ρεύμα. Είναι το πρώτο ψάρι που θα δούμε να εμφανίζεται, ακόμα και αν στην προηγούμενη βουτιά δεν είχαμε δει τίποτα, αν έχει αρχίσει να μπαίνει το ρεύμα, και είναι και το πρώτο ψάρι που θα πάψουμε να βλέπουμε σε ένα τόπο αν πάψει να υπάρχει το ρεύμα. Αυτό το είδος του αρέσει να κολυμπάει και να αναμειγνύεται μαζί με άλλα είδη ψαριών, όπως για παράδειγμα οι σαργοί και οι καμπανάδες.
Όταν αποφασίσετε να κυνηγήσετε το σκαθάρι με καρτέρι, θα πρέπει να έχετε στο μυαλό σας ότι επηρεάζεται πάρα πολύ από την κίνηση των μικρόψαρων. Δηλαδή, αν για κάποιο λόγο τρομάξετε τις καλόγριες ή το δόλωμα που υπάρχει γύρω-γύρω, να ξέρετε ότι θα τρομάξει και το σκαθάρι και κατά πάσα πιθανότητα θα φύγει. Κλείνοντας την ενότητα αυτή του βίντεο για τα σκαθάρια, θα ήθελα να αφαιρθώ σε ένα γεγονός που συμβαίνει κάθε χρόνο περίπου εκεί στην εποχή του Μαρτίου, Απριλίου, εξαρτάται τη χρονιά, όπου είναι η αναπαραγωγή των σκαθαριών. Αυτή την εποχή τα σκαθάρια βγαίνουν σε συγκεκριμένα μέρη κοντά στην ακτογραμμή και γεννάνε, αναπαράγονται. Και ως εκ τούτου οι ψαράδες και κάποιοι ψαροκυνηγοί τα κυνηγάνε μανιωδώς. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι οι ψαροκυνηγοί δεν μπορούν σε καμία περίπτωση να κάνουν το μέγεθος, ας πούμε, των ψαριών που κάνουν οι άλλες αλλιευτικοί μέθοδοι, αλλά όπως και να έχει είναι μια λογική την οποία καλά θα ήταν να μην την ακολουθούμε, γιατί επεμβαίνοντας έτσι βία στον κύκλο της αναπαραγωγής του συγκεκριμένου είδους, μακροπρόθεσμα θα είναι κακό για το περιβάλλον και προφανώς και για μας. Έτσι συμπληρωματικά θα βάλουμε ένα βίντεο για τους καμπανάδες ή τους αυλιάδες ή τους... πώς αλλιώς τους λένε, δεν θυμάμαι. Το οποίο αυτό είναι ένα ψάρι που κολυμπάει σε μεγάλα κοπάδια, είναι πολύ νόστιμο, απλά δεν μεγαλώνει αρκετά σε πολύ μεγάλους αριθμούς. Στα μεγάλα κοπάδια όμως πάντα θα υπάρχουν 1-2 ψάρια τα οποία είναι ωραία σε μέγεθος και αξίζει να τα πιάσετε.
Το μελανούρι είναι ένα ψάρι που μοιάζει μορφολογικά κάπως έτσι με τους αργούς και τα σκαθάρια, οπότε γι' αυτό το λόγο θα δούμε 2 βίντεο από αυτά. Υπάρχει σε πολύ μεγάλη πληθώρα, οπότε δεν τίθεται θέμα ηθικού ή οικολογικού ενδιασμού. Το χειμώνα βγαίνει στα ριχά, όπως είπα, σε πολύ μεγάλες συγκεντρώσεις και το καλοκαίρι μετακινείται πιο βαθιά. Μερικές φορές όταν δεν υπάρχει κάτι άλλο που είναι πιο ψηλά στη λίστα της προτεραιότητάς μου, όπως είναι η σαργή ας πούμε, αντί να βγω χωρίς να έχω κάνει κάποια βολή, μπορεί να πιάσω ένα μελανούρι. Ο λόγος δεν είναι απλά γιατί θέλω να σκοτώσω κάτι, ο λόγος είναι επειδή είμαι κοιλιόδουλος και το μελανούρι είναι πολύ ωραίο τηγανιτό. Έχουμε πει πολλές φορές και θα το ξαναπούμε πως το YouTube δεν είναι δάσκαλος. Πρόκειται για πλάνα τα οποία είναι μαζεμένα σε ιδιαίτερες στιγμές, δηλαδή τη σωστή στιγμή, στο σωστό χρόνο, με το σωστό τρόπο κτλ. Και απέχουν αρκετά από την καθημερινότητα του μέσου ψαροκυνηγού.
Θέλω να σας ζητήσω να έχετε μία σύνεση και μία σχετική μετριοπάθεια και να βάζετε πρώτα την ασφαλειά σας και μετά οποιοδήποτε θύραμα. Ελπίζω να το απολαύσατε, θα σας δώσω το επόμενο.